Γεια και χαρά φιλαράκια μου, το όνομά μου Μπάμπης, ζω στη Γερμανία και είμαι φοιτητής. Από εδώ και πέρα θα ήθελα να ανεβάζω βιντεάκια στα ελληνικά με ό,τι αφορά το bodybuilding, δηλαδή την προπόνηση στο γυμναστήριο, τη διατροφή και ό,τι άλλο ανήκει σε αυτό το lifestyle. Σήμερα λοιπόν το πρώτο βιντεάκι από την προπόνηση με τον αδερφό μου που κάναμε το Σάββατο. Το Σάββατο κάναμε προπόνηση τον δικέφαλο και τον τρικέφαλο, δηλαδή τον βραχίωνά μας και τον αντιβραχίωνα, επειδή ο αντιβραχίωνας γυμνάζεται σε κάποιες ειδικές ασκήσεις του δικέφαλου μαζί. Λοιπόν, δείτε το βιντεάκι από την προπόνηση και μετά μία μικρή εξήγηση και περίληψη για αυτά που είδαμε και συνεχίζουμε. Τα λέμε σε λίγο.
Λοιπόν, εύχομαι να σας άρεσε και να σας βοήθησε αυτό που είδατε. Όπως είδατε, αρχίζουμε με τον τρικέφαλο βραχιόνιο μη και συνεχίζουμε σε κάθε σετ με τον δικέφαλο χωρίς διάλειμμα ανάμεσα στην άσκηση. Αυτή η μέθοδος λέγεται superset. Superset επειδή δεν υπάρχει διάλειμμα ανάμεσα στην άσκηση τρικέφαλο με δικέφαλο. Αυτό το κάνουμε μόνο όταν κάνουμε άσκηση τον δικέφαλο και τον τρικέφαλο βραχιόνιο μη, γιατί από εμπειρία μπορώ να πω ότι με αυτή τη μέθοδο μπορώ να ερεθίσω με τον καλύτερο τρόπο αυτούς τους δύο τους μυς. Στην κάθε άσκηση κάνουμε 4 σετ με 8 με 10 επαναλήψεις. Το σωστό ερέθισμα είναι απαραίτητο για να μεγαλώσει ο μυς. Δηλαδή χωρίς το σωστό το ερέθισμα και την σωστή εξάσκηση του μη δεν πρόκειται να μεγαλώσει ο μυς. Εννοείται πως δεν είναι μόνο η άσκηση και η εξάσκηση του μη, είναι και η διατροφή που παίζει ρόλο, αλλά αυτά θα τα κάνουμε στα επόμενα βίντεο. Λοιπόν, επειδή είναι το πρώτο βίντεο και δεν μπόρεσα να βρω τις ονομασίες των ασκήσεων και δεν μπορώ να σας τις πω, αλλά επειδή τις είδατε και εσείς σίγουρα θα ξέρετε και μπορείτε να βοηθήσετε σε αυτό το ερώτημα εμένα, να γράψετε ένα σχόλιο κάτω από το βιντεάκι για να μπορώ να μάθω τις ασκήσεις, τις ονομασίες των ασκήσεων στα ελληνικά. Αυτά δεν μπόρεσα να τα βρω δυστυχώς, αλλά αν μπορείτε να με βοηθήσετε, πολύ ευχαρίστως. Λοιπόν, ό,τι άλλο ερώτημα έχετε, ό,τι σας ενδιαφέρει πάνω στη διατροφή, πάνω στην τεχνική, τι χρειάζεται στην άσκηση στο γυμναστήριο, στην προπόνηση, κάντε μου το ερώτημα, στείλτε μηνύματα, ξέρω εγώ, για να μπορέσω να κάνω και άλλα βίντεο, να σας βοηθήσω και εύχομαι να σας άρεσε και να μπορούμε να συνεχίσουμε με ωραία πράγματα. Ευχαριστώ που με είδατε και τα λέμε την επόμενη φορά.